Ωχ, αμάν, τι θα κάνω τώρα, για να δούμε, θα ανοίξει. Δεν μπαίνω, δεν χωράω. Με τη καμία. Τι θα κάνω. Τέλεια ιδέα. Βρήκα πως θα μπω, αφού όλοι μου λένε να μπω από την οροφή, να τα. Θα τα καταφέρω. Θα γίνω Spider-Man. Για να δούμε, θα τα καταφέρω χωρίς να σκοτωθώ. Σούπερ, είμαι πολύ καλή. Και θα φτάσω και στην ώρα μου. Άντε, γεια. Άρα, αυτοκινητάκι μου.